Γερμανία βγαίνει κερδισμένη από το δανεισμό στην Ελλάδα. Όλοι όσοι δανείζουν, βεβαίως. Συνεπώς, και ότι ο Γερμανός φορολογούμενος να μην ανησυχεί, διότι ήδη το 2011 κερδίσανε 370 εκατομμύρια από τους τόκους που βγάλαν από τον Έλληνα συνταξιούχο και από τον Έλληνα εργαζόμενο. Αυτά τα πρόσεχε ο κύριος Γεώργιος Παπανδρέου και το Πασόκ όταν υπέγραφαν λοιπόν το Μνημόνιο 1, το οποίο ούτε καν οι περισσότεροι είχαν διαβάσει. Ούτε καν είχαν διαβάσει υπογράφοντας όλα αυτά. Το Μνημόνιο 2 και το Μνημόνιο 2 δεν ήρθε μόνο για εφαρμογή μέτρων του Μνημονίου 1, αλλά εδώ πλέον έχουν επίσης ατζέντα και θέματα του Μνημονίου 2 με τους Ευρωπαίους να εξακολουθούν να λένε υπέγραψε Σαμαρά, υπέγραψε Παπανδρέου και Βενιζέλο. Μας έχετε στείλει γράμμα ότι θα τα εφαρμόσετε ολόκληρα. Και εγώ λέω, άμα είναι τόσο καλά τα πράγματα, γιατί η Νέα Δημοκρατία τότε επιμένει για εκλογές στις 6 Μαΐου και δεν τις αφήνει να γίνουν λίγο μετά τον Ιούνιο που θα μας έρθει το δεύτερο ευλογημένο πακέτο κατά την άποψή σας? Αφήστε το να γίνουν μετά τον Ιούνιο οι εκλογές και να είναι ακόμα καλύτερα. Η Νέα Δημοκρατία αποφάσισε να συμμετάσχει στην κυβέρνηση Παπαδήμου με την προοπτική, ακριβώς ένα από τα στοιχεία ήταν να οδηγηθεί ο τόπος όσο δυνατόν γρηγορότερα στις εκλογές. Και ήταν ένας από τους όρους αυτούς. Δεν έχει καμία σχέση δηλαδή η υπογραφή του Μνημονίου 2 με τις εκλογές. Αλλά όμως μας προέκυψε το Μνημόνιο 2, μας προέκυψαν τα νέα μέτρα τώρα τον Ιούνιο. Όλος ο κόσμος βοάται τι έχει να γίνει. 14,7 δισεκατομμύρια πρέπει να βρεθούν και να δρομολογηθούν και οι απολύσεις 150.000 ανθρώπων μέσα στα επόμενα 2 χρόνια. Αυτές τις προέβλεπε και το Μνημόνιο 1, δεν είναι το Μνημόνιο 2. Και είχαν συμφωνήσει πριν ακόμη. Στο Μνημόνιο 2 μπήκανε και τα επικουρικά. Στο Μνημόνιο 2 μπήκανε και όλα αυτά τα οποία έλεγα προηγουμένως. Κοιτάξτε, εγώ δεν πρόκειται να ωρεοποιήσω καμία κατάσταση. Εμείς είμαστε απέναντι από το Μνημόνιο από το Α μέχρι το Μ. Εκχώρηση εθνικής κυριαρχίας, εμείς ανεξάρτητες Έλληνες δεν το αποδεχόμαστε. Δεν μπορούμε να γυρίζουμε την Ελλάδα πίσω 70 χρόνια, όπου τουλάχιστον, δηλαδή στην κατοχή, όπου τουλάχιστον τότε όμως οι Έλληνες αντιστάθηκαν, δεν σήκωσαν τα χέρια ψηλά όπως τώρα με βάση κάποιους πολιτικούς τους. Θα ήταν πολύ εύκολο και για τον Αντώνη Σαμαρά και την Νέα Δημοκρατία και για το οποιοδήποτε άλλο κόμμα που συμμετείχε στην ψηφοφορία και το Μνημονίο 2 να παίρνει αυτή την αρνητική θέση και να εισπράττει τα χειροκροτήματα της ημέρας. Αλλά λέω λοιπόν, γιατί πράγματι λοιπόν τα μέτρα είναι υπόδυνα. Βεβαίως είναι υπόδυνα και για τον μισθωτό και για τον μικρομεσαίο και για τον συνταξιούχο. Βεβαίως είναι υπόδυνα. Πείτε μου όμως λοιπόν πέραν της άρνησης αυτής, λοιπόν το θετικό, τι θα έπρεπε να κάνει, τι πρέπει να κάνει. Πρέπει να οδηγηθούμε λοιπόν στη δραχμή, πρέπει λοιπόν να οδηγηθούμε στην έξοδο από την Ευρωζώνη. Αυτό είναι το πρόβλημα, αγαπητέ μου Τέρη. Λοιπόν, να γυρίσω λίγο το χρόνο προς τα πίσω που νομίζω ότι θα βοηθήσει στη συζήτησή μας. Βεβαίως. Να υπενθυμίσω ότι τον μήνα Οκτώβριο τέθηκε αυτό το θέμα του να πάει η Ελλάδα σε μια συγκυβέρνηση υπό τον τραπεζίτη, και έχει σημασία αυτό, και άνθρωπο του Trilateral Commission, δηλαδή όλο το συγκρότημα της Goldman Sachs, να τεθεί επικεφαλής της ελληνικής κυβέρνησης. Πολύ ωραία. Μιλάμε για μήνα Οκτώβριο, που τότε μας εκβιάζανε ότι αν δεν το κάνετε αυτό, δεν μπορείτε να πάρετε την επόμενη δόση δανείου. Την πήραμε την έκτη δόση, κύριε Κουίκ? Περιμένετε τώρα να σας εξηγήσω. Δεν την πήραμε. Και περάσαμε λοιπόν, και μάλιστα είχε τεθεί τότε το ερώτημα, γιατί δεν πάμε για εκλογές μέσα στο Δεκέμβριο, να τελειώνουμε, να αποφασίσει ο ελληνικός λαός και η επόμενη κυβέρνηση να πάρει το βάρος επάνω της και να συνεχίσει. Και μας λέγανε ότι δεν γίνεται, δεν προλαβαίνουμε, δεν κάνουμε. Και περάσαμε και τον Νοέμβριο, περάσαμε και τον Δεκέμβριο, περάσαμε και τον Ιανουάριο, δεν χαθήκαν ούτε συντάξει ούτε μισθοί. Το Φεβρουάριο μας έπεσε ή τον αρχές Μαρτίου η δόση τελικά υπερυπόστη, αλλά στο μεταξύ ούτε πτωχεύαμε, ούτε μισθοί, ούτε συντάξει κοβόντουσαν. Συνεπώς, όποιος θέλει να φτιάξει ψωμί, μπορεί πολλές μέρες να κοσκινίζει. Άρα, λύσεις υπήρχαν, απλά ήταν όλα σε μια διαταγμένη υπηρεσία να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε. Εγώ θέλω μόνο να επισημάνω, κύριε Κουίκ και κύριε Σιούμπουρα, ότι όντως υπό την απειλή της εκταμίευσης της έκτης δόσης έγινε η ψήφιση των όποιων δυσμενών, κατά τη γνώμη μου, που αφορούν τους Έλληνες. Αυτή την έκτη δόση, ακόμη και σήμερα που ήταν το Σεπτέμβριο να την πάρουμε, δεν την έχουμε πάρει, και τώρα που μιλάμε δεν την έχουμε πάρει. Και παρόλα αυτά θέλω να συμφωνήσω με τον κύριο Κουίκ ότι έχουμε ανταποκριθεί πλήρως, αφού δεν έχουμε πάρει άλλου είδους χρήματα για να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις, όπως μας έλεγαν μέχρι τώρα. Αυτά έχουν πληρωθεί, ενδέχεται κάποιοι με κάποιες λίγες μέρες καθυστέρηση, πάντως έχουν πληρωθεί. Και το σημαντικότερο για μένα, κύριε Σιούμπουρα,
είναι αυτό που είπε από του βήματος της κοινοβουλευτικής ομάδας ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, κύριος Σαμαράς, ότι την πήραμε την εκδόση. Θεωρώ ότι... Καλά, βάλετε ότι θα την πάρουμε, δηλαδή. Δεν άλλο θα την πάρουμε, άλλο την πήραμε. Δεν αμφισβήτησε κανένας. Έχει αποφασιστεί τιμηματικός να δοθεί καταρχήν. Ωραία. Τιμηματικός να δοθεί. Αυτό είναι ένα τυπικό τώρα. Δεν θα μείνω στο τυπικό. Απλώς είναι ένας τρόπος να πούμε ότι πράγματι μπορέσαμε να ανταπεξέλθουμε όλους αυτούς τους μήνες χωρίς κάποιος να μας δανειοδοτήσει. Αυτό είναι το ένα. Και δεύτερο, άκουγα τον κύριο Ράιχενμπαχ, ο οποίος είναι και ο ύπατος αρμοστής της Ελλάδος πλέον, να λέει ότι θα πάρουμε χρήματα για την ανάπτυξη, ένα 200 νομίζω, κάτι τέτοιο, ένα 300 σε 17 μήνες. Ανάπτυξη με τέτοιους όρους και ανάπτυξη όπως γίνεται σε αυτή τη στιγμή στην περιφέρεια αλλά και στην Αττική, όπου δηλαδή έργα που έχουν οριμάνσει και αφορούν άλλες πολιτικές και οικονομικές καταστάσεις πρέπει να υλοποιηθούν σήμερα, τα οποία στην κατάσταση που είμαστε είναι πολυτέλεια, είναι δηλαδή το κερασάκι στην τούρτα. Νομίζω ότι εκεί δεν υπάρχει καμία πρόταση από τα δύο μεγάλα κόμματα, Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ, δηλαδή το να φτιάξουμε πεζοδρόμια τώρα, στην κατάσταση που είμαστε, θεωρώ ότι είναι πλεονασμός. Αντίθετα, θα μπορούσαμε να επανδρώσουμε νοσοκομεία όπως αυτών των Γρεβενών που δεν έχει όλους τους γιατρούς, να δοθούν χρήματα να γίνουν επιπλέον εφημερίες που μέχρι τώρα έχουν περικοπεί, να γίνουν άλλα πράγματα και να μην θεσμοθετείτε, γιατί θα πάνε να το θεσμοθετήσουν έτσι όπως κατάλαβα, η φιλανθρωπία. Κύριε Αλβέρτη, πρέπει να σας πω ότι μιλώντας στο γερμανικό τηλεοπτικό κανάλι το ERD, ο Klaus Regling είναι ο Γερμανός επικεφαλής αυτού του ταμείου Κουφάρι, το οποίο υπάρχει στο Λουξεμβούργο και για το οποίο, αν θέλετε, μπορώ να σας πω μετά δύο πολύ σημαντικά λόγια. Παρακαλώ. Έδωσε μια συνέντευξη στο γερμανικό περιοδικό Focus και είπε το εξής, ότι ο ίδιος, η Γερμανία όχι μόνο δεν έχει ζημιωθεί από την κρίση χρέους της Ελλάδας, αλλά αντιθέτως έχει καταγράψει σημαντικά κέρδη, τα οποία μάλιστα αναμένεται να αποπεσιαστούν σε βάθος χρόνου. Μα αυτό δεν το αρνείται κανείς, ούτε το Πασόκ ούτε η Νέα Δημοκρατία. Γιατί προσέξτε, η Γερμανία δανείζει στην Ελλάδα όχι απευθείας, αλλά μέσω των μηχανισμών στήριξη με επιτόκια μεγαλύτερα από αυτά τα οποία δανείζεται η ίδια. Και εγώ ρωτώ, αντέχει συνείδηση του Φώτη, του κυρίου Αλβέρτη, του Τέρενς, του κάθε Έλληνα να πηγαίνει σε μια τράπεζα και να σου λέει, εγώ δεν σε δανείζω με το δικό μου το επιτόκιο, αλλά θα σε στείλω σε μια άλλη τράπεζα για να δανειστείς με 3-4 φορές επάνω. Ασφαλώς, Ρετέρη μου, και δεν το αντέχει. Δηλαδή. Όχι μόνο η δική μου συνείδηση και του κάθε Έλληνα συνείδηση του το αντέχεται. Είναι δυνατόν. Όμως, λέω, κακώς, κάκιστα, υπεγράφει αυτό το μνημόνιο, το περιβόητο μνημόνιο. Εισήλθαμε, μπήκαμε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το 2010, λοιπόν. Αυτό το κάκιστα θέλουμε κάτω από συνθήκες, λοιπόν, που δεν έπρεπε. Το δημόσιο χρέος τότε ήταν στο 120% του ΑΕΠ. Στο 120% του ΑΕΠ. Οι οικονομικές συνθήκες, λοιπόν, δεν ήταν δυνατόν να οδηγηθεί η χώρα τότε κάτω από αυτές τις συνθήκες στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τώρα μας λέει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το 2020 να φτάσετε το ΑΕΠ πάλι στο 120% του ΑΕΠ. Οπότε θα είστε καλά, δεν χρειάζεται το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τότε γιατί δεν μπήκαμε. Εν πάση περιπτώσει, όμως, μας οδήγησε λοιπόν ο Γιώργος Παπανδρέου και το Πασόκ, μας οδήγησαν εκεί, μας δημιούργησαν μια κατάσταση από την οποία λοιπόν γίνεται προσπάθεια να βγούμε. Γίνεται προσπάθεια να βγούμε. Λοιπόν, και πώς θα βγούμε, όπως είπε και ο κύριος Αρβέλτης προηγουμένως, λοιπόν, με τα επόμενα μέτρα, τα μέτρα της ανάπτυξης. Και ανάπτυξη, συγγνώμη να ολοκληρώσω λίγο. Και ανάπτυξη, λοιπόν, ο Αντώνης Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία έχει βάλει ως προοπτική το κυριότερο. Αυτό, η ανάπτυξη. Πέραν του ελλείμματος. Και εγώ ρωτώ, τώρα που είναι στην κυβέρνηση. Είναι οι φορολογικοί συντελεστές οι οποίοι θα μειωθούν. Είναι η αύξηση της ρευστότητας στην αγορά. Μα 2 λεπτά, κάτσε 2 λεπτά. Όταν πιστεύεις κάτι, δεν κάθεσαι ακίνητος και ακούνητος και δεν κάνεις κάτι. Τώρα είσαι μέσα στην κυβέρνηση. Μα λέω. Έχεις και υπουργούς μέσα στην κυβέρνηση. Τώρα που είναι μέσα στην κυβέρνηση, γιατί δεν επιβάλλει τους όρους του? Αν δεν μπορεί να επιβάλλει τους όρους του τώρα που είναι σε μια κυβέρνηση και όταν μάλιστα υπάρχουν όλη αυτή η ασφυκτική πίεση από τους δεν κυβερνά, ούτε συγκυβερνά. Μπήκε στην κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία για συγκεκριμένο λόγο. Όχι να κυβερνήσει, ούτε να επιβάλλει. Μα είναι μέσα στην κυβέρνηση. Όταν είναι μέσα στην κυβέρνηση. Το πρόγραμμά της θα το εφαρμόσει όταν εκλεγεί
φύγει αύριο μεθαύριο. Καταλαβαίνω την πληθωρικότητα που μπορεί να έχουν δύο πολύ πιο έμπειροι δημοσιογράφοι από μένα. Αυτό είναι δεδομένο. Αλλά ήθελα να πω σε αυτό που λέτε κι εσείς, συνεισφέροντας κι εγώ, ότι αν αποχωρήσει ο κύριος Σαμαράς τώρα, που το Πασόκα είχε 138 μόνο βουλευτές. Τι να υποχωρήσουμε, εδώ αναγγέλνονται οι εκλογές πια. Και αυτό βέβαια δεν έγινε όταν έπρεπε ίσως να γίνει. Αλλά αν αποχωρήσει τώρα, τότε τεινάζεται όλο αυτό το οικοδόμημα που λέγεται μνημόνιο, δανειακή σύμβαση, μέτρα κτλ. Διότι θα πέσουμε σε ένα τελείως διαφορετικό κύκλο, πολιτικό κύκλο εννοώ, όπου βέβαια αυτοί που θα ευνοηθούν είναι δεδομένοι, αυτοί που δεν θα ευνοηθούν είναι και πάλι δεδομένοι. Πάντως, κυρίαρχο είναι ότι είτε με τη μία είτε με την άλλη απόφαση, κατά την άποψή μου, αυτοί που δεν θα ανθυγούν είναι το μεγάλο κεφάλαιο. Γιατί όπως ξέρετε και στον καινούριο νόμο που φημολογείται ότι θα ψηφιστεί, όπως ψηφιστεί, για το φορολογικό εννοώ, αυτοί που έχουν εισόδημα πάνω από 100.000 ευρώ ή 70 κατά άλλες διαρροές θα έχουν και μείωση. Αντίθετα, οι έχοντες πάνω από 5.000 ευρώ θα φορολογηθούν με 10%. Ο μικρός συνδέεται και ο μεγάλος αφήνεται ελεύθερος. Αυτό είναι. Οι 7 κλίμακες που γίνονται 4. Ρώτησα τον κύριο Βρούτση αν θα σταματήσει η φορολογία των φτωχών. Δηλαδή φορολογούμε πάνω από 5.000. Να υπενθυμίσω ότι ο κ. Βρούτσης όταν του τέθηκε το θέμα, επειδή είπε η Νέα Δημοκρατία ότι εμείς θα ακυρώσουμε τα χαράτσια. Και του είπανε πολύ ωραία. Και τι θα κάνετε αυτό? Λέει πρέπει να βρούμε από άλλες πηγές. Και ποιες είναι οι πηγές? Θα φορολογήσουμε τα αγροτεμάχια. Ωραία. Δηλαδή θα φορολογήσουμε το 70% των μικρών Ελλήνων. Αυτό μας είπε ο κ. Βρούτσης. Δηλαδή αυτό το χαράτσι, το τέλος των ακινήτων που έχει επιβληθεί, ένα ακόμη από τα επιβαρύνσεις. Λοιπόν, θα πρέπει να παραμείνει. Είναι έτσι και αλλιώς αντισυνταγματικό. Γιατί το επικρίνουμε λοιπόν τότε, ότι θα έρθει μια κυβέρνηση η οποία θα το καταργήσει. Εγώ δεν κρίνω. Θα αντικαταστήσει όμως τους πόρους που προέρχονται από το τέλος ακινήτων, όχι επιβάλλοντας έναν ενιαίο φόρο επί των ακινήτων. Αυτό το ΕΤΑΚ που είχε επιβληθεί κάποτε και που ουδέποτε έχει εισπραχθεί, εν πάση περιπτώσει. Προτείνω να φορολογήσετε και τους ανέργους. Και εκεί υπάρχουν λεφτά ακόμα. Τι είπατε τώρα, τι είναι αυτό τώρα? Εγώ καλά λέω τώρα. Μα όταν μου λέει ο κ. Βρούτσης ότι μπορεί να φορολογηθούν τα αγροτεμάχια, τώρα από εκεί πέρα τι να κουβεντιάζω. Ως παράδειγμα το έφερε. Ενδεχομένως τι θα πει αυτό. Δηλαδή ένα μεγάλο αγροτεμάχι 200 στρεμμάτων, δηλαδή ενδεχομένως δεν πρέπει να φορολογηθεί. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Δεν είναι αγροτεμάχι. Πάντως κύριε Κουίκ, αν θέλετε, επιτρέψτε μου, την θέση της Νέας Δημοκρατίας, τη θέση του Πασόκ, τη θέση και τους λόγους που τους οδήγησαν όπως οι ίδιοι θέλουν να περιγράφουν στην κυβέρνηση, στην στήριξη, στην οτιδήποτε τέλος πάντων αυτής της κυβέρνησης του κυρίου Παπαδήμου. Μας τις έχουν εξηγήσει επαρκώς. Εγώ θα ήθελα από εσάς ως εκπροσώπου των ανεξαρτήτων Ελλήνων να μας πείτε δυνητικά υπόθεση εργασίας, το εύχομαι όμως, όπως εύχομαι και σε κάθε κόμμα, να είναι το κόμμα εξουσίας, εάν οι ανεξάρτητες Έλληνες ήταν στην εξουσία, αύριο το πρωί, σχημάτιζαν κυβέρνηση, τι θα αντιπρότειναν απέναντι από αυτά τα μέτρα που προτείνει το Πασόκ με τη Νέα Δημοκρατία σε συνεργασία? Πώς θα μπορούσαμε να ξεφύγουμε από αυτό τον κλειό όπου όλοι καταμαρτυρούμε ότι έχουμε μπει? Καταρχήν θα ξεκινάγαμε από το βασικότερο, το να δούμε ποιο είναι το πραγματικό λογιστικό χρέος μας. Γιατί κανένα από τα δύο κόμματα δεν τόλμησε ευθέως να ζητήσει κατά έρευνα και ανάλυση του λογιστικού χρέους. Το έκανε μια μικρή τόση χώρα, βεβαίως με μικρότερο χρέος, αλλά και αυτή όμως πληγμένη μέσα σε διάφορες παγκόσμιες τράπεζες ή στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, και αναφέρομαι στον Ισημερινό και στον Ραφαέλ Κορέα. Κάνανε την επιτροπή με διεθνείς οικονομολόγους της καταγραφής του χρέους του Ισημερινού και διαπίστωσαν, κάτι που θα το διαπιστώσουμε σίγουρα και εδώ, ότι το μισό πρέπει να πάει στη θάλασσα, να πεταχτεί. Άρα δηλαδή μου λέτε κύριε Κουίκ, ότι εσείς, για να τα συνοψίσω ίσως πιο, ότι θα ζητήσετε από το 1974 αρχή της μεταπολιτεύσεως να μας πούν οι αρμόδιοι ποια ήταν τα δάνεια που πήραν, πότε τα πήραν,